Η νέα διατροφική πυραμίδα έχει προκαλέσει παγκοσμίως πανικό. Το Υπουργείο Υγείας της Αμερικής ανακοίνωσε μια επικαιροποιημένη διατροφική πυραμίδα με στόχο να βελτιώσει τη διατροφή και την υγεία των Αμερικάνων. Οι νέες οδηγίες λοιπόν δίνουν έμφαση στην πρωτεΐνη υψηλής ποιότητας, όπως το κρέας, το κοτόπουλο, στα αυγά, στα γαλακτοκομικά και στα πλήρη γαλακτοκομικά, όπως το γιαούρτι και το γάλα, ενώ η συνιστόμενη πρόσληψη πρωτεΐνης ανεβαίνει στο 1,2 με 1,6 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. 3 μερίδες λαχανικών, 2 μερίδες φρούτων. Έμφαση στα καλά λιπαρά, αλλά προσοχή ώστε η ημερήσια πρόσληψη του λίπους να μην ξεπερνά περισσότερο από το 10% της ημερήσιας θερμιδικής πρόσληψης. Και τέλος, μείωση των επεξεργασμένων τροφίμων, αναψυκτικών, ζάχαρης, αλκοόλ και έμφαση στην προτίμηση δημητριακών ολικής άλεσης. Γιατί προκάλεσε τόση συζήτηση? Είδαμε κατηγορίες όπως το κρέας που κάποτε βρισκόταν στην κορυφή της πυραμίδας να κατεβαίνει και να λαμβάνει ίδια θέση με τα φρούτα και τα λαχανικά. Αντιθέτως, οι υδατάνθρακες ολικής άλεσης κατέληξαν στην κορυφή της. Μέσα από τη νέα εικόνα μπορούν πολύ εύκολα να παρερμηνευθούν κάποιες οδηγίες. Καταλήγοντας, η νέα πυραμίδα δείχνει μια προσπάθεια επαναπροσδιορισμού της διατροφής με βάση τις τρέχουσες προτεραιότητες της κυβέρνησης της Αμερικής. Είναι σημαντικό να θυμάσαι ότι οι διατροφικές ανάγκες αλλάζουν από άτομο σε άτομο, αλλά και από χώρα σε χώρα. Επίσης, οι κυβερνητικές οδηγίες μπορούν να δώσουν μια γενική κατεύθυνση, αλλά δεν αντικαθιστούν τις εξατομικευμένες συμβουλές των επαγγελματιών υγείας, δηλαδή των διατροφολόγων. Γράψτε μου στα σχόλια τις δικές σας σκέψεις.